καταπληκτικό. Οι συνθήκες είναι ωραίες, η ατμόσφαιρα υπέροχη. Ελπίζω να έχουμε μια πολύ ωραία μέρα και καλούς αγώνες. Είμαι ο Πάκος Παναγιώτης, εθελοντής Αμαρίτου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, μέλος και εγώ του Ορειβατικού Συλλόγου Ηρακλείου, για δεύτερη χρονιά στο Πιέρα Κρέτα. Θα πάμε σε όσα περισσότερα σημεία μπορούμε. Μας κάνει καλό καιρό. Καλή επιτυχία. Ήθελα να είχα μια αγκαλιά, ήθελα να είχα μια αγκαλιά, μια αγκαλιά. Χαρά μου, ήθελα να είχα μια αγκαλιά, σαν θάλασσα μεγάλη, σαν θάλασσα μεγάλη. Να χάνεσαι μα όπου κι αν πας, όπου κι αν πας. Χαρά μου να χάνεσαι μα όπου κι αν πας, κοντά να σε πάλι, κοντά μου να σε πάλι. Και δεν έχει τραχανά. Αλλά και το bowling. Ό,τι κι αν είναι. Φτάνει. Θα σπέρτω.